Γεια σας παιδιά, σήμερα να παίξω Minecraft, να παίξω κάτω από το Minecraft και χωρίς αστεία χειρότερο spawn δεν είχαμε, δεν μπορούσε να μας δοκεί. So, να αρκέψουμε. Όταν δω κάτω από το Minecraft εννοώ να πιάμε ένα δέντρο, ξέρω εγώ, ένα δυο δέντρα και ύστερα στο πιο κοντινό βουνό να πάμε και να ζήσουμε εκεί μέσα. Και θα μπορούμε να πάμε ποτέ έξω στην επιφάνεια. Το βίντεο μπορεί να είναι το τελευταίο που περνάμε στην επιφάνεια. Και χρειάζομαι ένα sapling. Το ένα. Και να πιάνε και έναν oak επειδή θέλω και oak. Και δεν φάει να έχουμε επειδή νομίζω έχουμε και κάτω. Και να είναι δύσκολο να επιβιώσουμε. Επειδή ούτε κρεβάτι θα έχουμε, εκτός άμα προσύπταμε, ούτε τίποτα. Και φάει και κάνουμε και το κρεβάτι. We stand on business, ρε. Δεν νομίζω να βρούμε και με... Παρέα, ξέρεις συνήθως να κάνεις trade. Να, για με σκάζει ο σύλλος μου, α. Τώρα κάνουμε το mine τούτο. Και κάνουμε το τούτο. Παμ. Και μπαμ. Τώρα σε 5 λεπτά να... Άλλα, για με σκάσει. Σε 5 λεπτά να γίνει κανονικός βίντεο. Shut up! Anyway, βάζω σου το δικό σου άμε. Να είσαι έτοιμος, απλά. So, τώρα για αρκεύσου, να κάνω μια τρύπα θα άμε. Να το. Συνεχίζουμε το recording, κατέβασα ένα texture pack που να βοηθήσει. Θωρείς τα κότσινα, στα περίεργα. Τούτα είναι infected, είναι τούτα που έχει silverfish μέσα. Δηλαδή με διαδόγια έτσι από πρέπει να σπάσουμε. Κάμα φεδακία. Τώρα που το θωρώ. Και μόνο 4 αντέρτ μαζί μου, έξυπνος Παναγία μου και Χριστέ μου. Ωραία, εσύ τι φάση, μπορεί να γίνεις.
Έσασες. Τι καλές τιμές σε βρίσκεις που πότε. Δεν με μιλάω για context, είχα σκοτώσει κάτι silverfish και έχασα όλο το footage. So, λέτε τη δουλειά σας, ξέρω εγώ. Ρε, κουμπάρε. Κουμπάρε εγώ τσι μου εδαμιά. Έγινες και τούτο. Επίε μου μόνος του. Περίμενε, χρειάζεται tutorial how to breed villagers. Χρειαζόμαστε 3 κρεβάθηκε. Ρε, φυτρώσεν ήδη η πατάτα. Ωραία, κύριο. Αν δεν αφήνω μου βγάλει που πάνω άμα φυτρώσει. Να πρέπει να σώσουμε τον base μετά από το infestation που ξεκίνει. Μέσα. Είμαστε πολλά στο χιλιάς. Δεν έφτασα καν στον Nether. And how did we get here to the tunnel? Okay. Προσεκτική. Έχω κατεβασμένο και μόνο που μπορώ να πάρω και light τράβαμε. So. Αγία, τώρα είμαστε στον πέντρο. Ταφ τούτο. Ναι. Ταφ είναι γύρω που είναι geode. Το γιατί ρε παρέα, το γιατί. Παμ. Okay. Άντε τώρα που θα πάμε ούτε σε diamonds, ούτε σε cave. Βασικά το εικόνα είμαστε στις snowy plains αφού είμαστε κάτω από την κλούτορα.
λεπτομέρειες. Σίγουρον του, μόνο του. Έσυ. Όπα! Όπα! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εντάξει, αυτή η φορά θα βρω πιο κάτω. Αυτό θα με βρω έτσι σίγουρα. Να κλέψουμε, να πηγαίνουμε ποδά. Γιατί ποδά ήταν τα diamonds. Wait. Ναι το. Παγιέ, θυμούμαι είσαι ένα glitch. Wait. Free cover. Έχουμε infinite cover τώρα. Οκ. Και εσύ να μπορείς να μην πολλά καλές για redstone. Πάμε πολλά επειδή τζάμε σε μεγάλον τρόπο. Συζητάμε. Ω, πάει sticks! Πάει σιγά. Έχουμε έτοιμο το axe. Ανοίγει να πιάνει τις λάμπες. Δεν ήξερα αν να ξαναβρούμε και να χρειαστούμε σίγουρα από τούτες σε μια φάση. Και άμα θέλουμε να ερχόμαστε πίσω, αυτό είναι το θέμα. Δάμε το δύσκολο μέρος είναι να είμαστε προσεκτικοί. Δεν ξέρω τι μπορεί να κάνουμε το χάνι, αλλά... Anyway. Πάω να πιω νερό για να έχουμε. Να κάνουμε infinite water source. Wait, δεν είναι copper τούτο. Wax block of copper. Όχι, είναι copper. Σάμε. Δεν μπορώ να πιάνω. Δεν μπορώ να ήρθαμε τώρα τούτο. Σε κάτι φουτσάρικο θα με. Να πιένουμε έτσι γωνιές. Για να μπορούμε να βρούμε και που ήρθαμε. Και να ξέρουμε που μπορεί να φύγουμε. Barrel. Θα με μπήκε σκοτεινά και να σε έχεις να πιένω έτσι κάτω. Βράμε 5-6 πράγματα που χρειαζόμαστε. Ναι. Δάμε είχαν τελειώσει και η φωνή μου, το recording είχε κλείσει. Κλείω το βίντεο ενώ σε έχεις άλλη φορά να τελειώσει, έχω ενώσει και άλλα επεισόδια. Ελπίζω να σας αρέσει. Αν σας αρέσει like και subscribe. Bye bye.